Η γνωστή σε όλους μας κυρία Ευαγγελία Σαμιωτάκη θα μας μιλήσει λίγο για την καλλιτεχνική της καριέρα που είναι πολύ μεγάλη και πιο πολύ για τη φιλοζωία της. Καλησπέρα και μεγάλη μας τιμή που ήρθατε στην εκπομπή μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ιδιαίτερη χαρά για μένα, γιατί αγαπώ πάρα πολύ τη Θεσσαλονίκη και αγαπώ κυρίως το θέμα που θα με ρωτήσετε και που θα ασχοληθούμε. Εγώ σας ξέρω πιο πολύ από ελληνικές ταινίες. Ναι, βέβαια. Και όλος ο κόσμος, πιο πολύ κόσμος, φαντάζομαι. Ναι, θεατρικά, μόνο που έχω παίξει και θέατρο πολύ εδώ. Ήμουν και στο Κρατικό Βορείο Ελλάδος, έπαιξα την Λαμπητό, γιατί είμαι και η Εθνική Λαμπητό στη Λυσιστράτη. Παλαιότερα έπαιξα την Αφροδίτη, την εποχή που ήμουνα 30 Όνομα κιλά και πράγμα. πιο αδύνατη. 30 κιλά πιο αδύνατη, με τον Παπαμιχαήλ Υπόλυτο, ήταν μια σπουδαία παράσταση. Την εποχή του αείμνηστου του Καραντινού, μεγάλη ιστορία για το Κρατικό Βορείο Ελλάδος. Μετά ήρθα πάλι με τη Λυσιστράτη, με τη Βουγιουκλάκη και παίξαμε στο θέατρο του Ντάσους. Έχω παίξει πολύ θέατρο και στη Θεσσαλονίκη και βέβαια και με τις δικές μας δουλειές που κάνουμε με το Σπύρο στο θέατρο Χατζόκου για πάρα πολλές φορές, δηλαδή πάρα πολλές σεζόν ερχόμασταν και η Θεσσαλονίκη μας αγαπάει ιδιαίτερα και μας τιμούσε με την παρουσία της. Και συνεχίζει. Ναι, την ευχαριστώ πολύ και εγώ και ο Σπύρος. Βλέπω τώρα ο κύριος Σπύρος εκεί έχει γύρω του όλο τον κόσμο και μιλάει. Τον αγαπάνε πολύ. Είναι λαϊκός καλλιτέχνης, λέει. Τώρα ας πάμε και στην αγάπη σας τη μεγάλη στα ζώα. Ναι, έχω μια πολύ μεγάλη αγάπη και εγώ και ο Σπύρος, γιατί μόνοι μου δεν θα τα κατάφερνα, δεν θα μπορούσα. Έχουμε σχεδόν μια φάρμα, ένα κτήμα στον Οροπό, το ξέρει το Πανελλήνιο, και έχουμε πάρα πολλά ζώα. Κυρίως όμως σκυλιά, τα οποία λατρεύουμε, έχουμε τα δικά μας, μαζεύουμε και όσα τα καημένα που έχουν την ανάγκη μας, τα εμβολιάζουμε, τα στηρώνουμε, τα φροντίζουμε και μετά βρίσκουμε οικογένειες και τα υιοθετούν. Ευτυχώς, αυτή τη στιγμή έχουμε 17 που είναι τα μόνιμα σκυλιά μας, τα δικά μας σκυλιά, που είναι λύκοι, Βέλγοι μαύροι και λάσι. Όμως αγαπάμε όλα τα ζώα. Έτσι πρέπει, ο σωστός φιλόζωος πρέπει να αγαπάει όλα τα ζώα. Βέβαια, και κυρίως τα ξένα, τα αδέσποτα έχει σημασία, γιατί τα δικά μας είναι και λίγο κακομαθημένα και λίγο καλοαναθρεμμένα με τα εμβόλια τους, με τα αυτά που υποφέρουν πρέπει να φροντίζουμε. Τα σκυλιά είναι τα ζώα που δείχνουν περισσότερο τη χαρά τους, τα συναισθήματά τους. Βέβαια, και είναι πάρα πολύ πιστά. Δεν μπορώ να μην βλέπω ότι μου φυλάνε τα χέρια κάθε φορά που τα ταΐζω ή τα χαϊδεύω. Τώρα έχουμε μία μαύρη λύκαινα που είχε ένα ατύχημα η καημένη και είχε τραυματιστεί στο πόδι της. Και εγώ πήρα αμέσως αυτή την αντιβίωση, την μπλε, που είναι πολύ καλή και τη συνιστώ κιόλας για τους άλλους, για να τις βάλω. Και ειλικρινά, ενώ είναι κάτι που τσούζει και είναι επώδυνο ίσως την ώρα, βρε παιδί μου δείχνε το πόδι της και μου έκανε έτσι, και μετά μου φιλούσε τα χέρια. Διότι καταλάβαινε ότι τη φροντίζατε, δεν πηγαίνατε να της κάνετε κακό. Ναι, παιδί μου, ναι. Και λένε και μερικοί, μια άλλη μερίδα ανθρώπων, ότι οι άνθρωποι που έχουν σκυλιά θέλουν να χαίρονται με την υποτέλεια που δείχνουν τα ζώα. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτό, εσείς? Καθόλου, βέβαια. Εγώ τα αγαπώ από πάρα πολύ, από το βάθος της καρδιάς μου τα σκυλιά. Αλλά καθόλου ούτε το σκέφτομαι αυτό. Μ' αρέσει μόνο που είναι τόσο πολύ πιστά, που ό,τι τους κάνεις είναι ευγνώμονα. Και αυτό μ' αρέσει. Να σκεφτείς με το γιο σου, βρε παιδί μου, τσακώνεσαι και κάνει μια εβδομάδα να σου μιλήσει. Και αυτό πέσατε στην περίπτωση. Χθες μάλωσα και με τα δυο μου τα γόρια. Μα και εμένα ο γιος μου ζηλεύει, το ξέρεις. Είναι κοντζαμάν άντρας, παντρεμένος με μία κόρη, τη Βαγγελίτσα, η οποία είναι 3 ετών, τώρα γίνεται τον άλλο μήνα. Έχει το όνομά. Ναι, γιατί και εμείς ένα μοναχογιό έχουμε. Και βέβαια έβγαλε τον μπράβο και τον ευχαριστώ τον Κωνσταντίνο, ο οποίος μου λέει συνεχώς, νομίζω, από μικρός νομίζω ότι αγαπάς τα ζώα πιο πολύ από μένα. Βλέπω, κυρία Ευαγγελία, και πεταλούδες στο πέτο. Ναι, μου αρέσουν πολύ. Και αυτά. Πετούμε να... Και αυτά βέβαια. Και αυτά. Και ό,τι καρφίτσες έχω ζώα είναι. Βέβαια, σκυλάκια, γατάκια, όλα τέτοια, ναι. Τι άλλα ζώα έχετε στο κτήμα? Έχουμε, κοίταξε, από ένα ζευγάρι από κάθε είδος. Παλιά είχαμε πάρα πολλά, αλλά τώρα είναι και πάρα πολύ κουραστικό. Έχουμε 2 παγόνια, έχουμε πέρδικες, έχουμε φασιανούς, έχουμε κουνέλια, έχουμε κότες. 3-4 φορές επιχειρήσαμε να βάλουμε και κατσίκια και αρνιά και μας τα κλέβουνε.
Και το ότι φροντίζετε να είναι ζευγάρια δείχνει ότι καταλαβαίνετε. Βέβαια, να μην ταλαιπωρούνται. Μόνος ούτε και στον παράδεισο. Όχι, όχι, αυτό είναι αληθινά. Αν και φαίνεται ότι το κτήμα εκεί είναι παράδεισος. Είναι, ναι, είναι ένα μεγάλο κτήμα, εντάξει, σχετικά 7,5 στρέμματα είναι, αλλά είναι τα ζώα. Με όλα αυτά, τα σκυλιά μας είναι εντελώς ελεύθερα και κυκλοφορούν σε αυτό το χώρο. Τα άλλα όμως, για το φόβο των Ιουδαίων, δηλαδή των σκυλιών, είναι, οι κότες είναι μόνες τους, όχι όμως πολύ περιορισμένα. Το κάθε είδος έχει ένα χώρο που του ανήκει. Εντάξει, ζουνε πάρα πολύ καλά. Και εσείς μαζί τους, Έμαθα ότι πριν λίγο καιρό είχατε, με τα χιόνια, είχατε και γεννητούρια, Ναι, πού το ξέρεις αυτό? εγώ όλα τα ξέρω. Πω ξέρεις και τι πέρασα, τι αγωνία ήταν αυτή που γέννησε η κολεΐνα μας η μία, η Κύρκη, η καημένη μέσα σε... Δηλαδή 10 υπό το 0. Βέβαια έχει ένα σπίτι πολύ ζεστό, κλειστό, το δικό της το σπίτι που ήταν μέσα και τις είχαμε βάλει μοκέτες, αλλά δεν περίμενα μέρα παραμέρα που πήγαινα για να τα ταΐσω με αυτές τις συνθήκες. Ξέρεις τι ατυχήματα έχω πάθει? 2 φορές έχω σπάσει το πόδι μου, φέτος έσπασα το χέρι μου, γιατί πάμε στα χιόνια και γλιστράω. Ναι. Και τι έχετε να πείτε σε αυτούς που λένε, εγώ το συναντώ και το ακούω πολύ συχνά, αντί να ασχολούνται με τα παιδάκια, ασχολούνται με τα σκυλάκια, με τα ζώα? Αυτό το έχω ακούσει και εγώ πάρα πολλές φορές και βέβαια μακάρι να μπορούσαμε να βοηθήσουμε όλο τον κόσμο, όλους τους ανθρώπους που υποφέρουν. Αυτό όμως είναι αδύνατον. Αυτή τη στιγμή ό,τι προκύψει, ό,τι μπορούμε, δεν είμαστε και ονάσιδες, ό,τι μπορούμε να κάνουμε το κάνουμε για τους ανθρώπους που υποφέρουν και που τυχαίνει να είναι δίπλα μας, να βλέπουμε τη δυστυχία, αλλιώς δεν την προλαβαίνεις. Και βέβαια τα ζώα που και αυτά, ξέρετε, δεν είναι αυτοδύναμα. Ο άνθρωπος είναι, ο άνθρωπος μπορεί να πάει, να δουλέψει, και αυτό βέβαια δεν είναι πάντα εύκολο, αλλά εντάξει, είναι ο άνθρωπος που μπορεί να συντηρηθεί. Το καημένο το ζωάκι. Και δεν μπορεί να μας πει κιόλας αν πονάει, αν είναι άρρωστο, Βεβαίως, μπορεί, ναι. Το άλλο πρέπει να το διαβλέψεις εσύ, να το διαγνώσεις. Λοιπόν, τι να συμβουλεύσουμε τους τηλεθεατές μας? Να τους συμβουλέψω, καταρχήν να τους ευχηθώ. Να είναι υγιείς οι ίδιοι και οι οικογένειές τους, τα παιδιά τους, τα εγγόνια τους αν έχουν, να φροντίζουν όσο το δυνατόν, να βλέπουν τη ζωή αισιόδοξα. Εγώ έτσι κάνω πάντα. Δηλαδή πάντα το μπουκάλι το βλέπω μισογεμάτο και ποτέ μισοάδιο, γιατί πιστεύω ότι αυτό που εσύ φέρνεις μέσα σου το προκαλείς κιόλας. Εάν λοιπόν κουβαλάς τη δυστυχία, η δυστυχία θα σε έβρει. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο πράγμα να είναι αισιόδοξος ο άνθρωπος και να περιμένει ένα καλύτερο αύριο. Αυτό θέλω να τον συμβουλεύσω και να του ευχηθώ να είναι ευτυχισμένος. Ευτυχία σε όλο τον κόσμο. Είναι απολύτως αναγκαίο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Ήταν πολύ ωραία. Ένα απόγευμα πέρασα θαυμάσιο κοντά σου. Ευχαριστώ και εύχομαι ό,τι καλύτερο στους